Δεκτή έκανε το πρωτοδικείο την αίτηση ανάκλησης της απόφασης διορισμού διοίκησης Σκόρδα στην ΠΑΕ Άρης. Το σύριαλ που κράτησε ακριβώς μία εβδομάδα, προκαλώντας τις αντιδράσεις του κόσμου του Άρη, έλαβε τέλος και πλέον άναψε το πράσινο φως προκειμένου η ομάδα να υποβιβαστεί στην Τρίτη Εθνική και κατά συνέπεια να ανοίξει ο δρόμος της ακαθάρισης της ΠΑΕ. Εξελίξεις στον Άρη. Η Επιτροπή Εφέσεων της ΕΠΟ, βασιζόμενη στο νέο ΚΑΠ που θα έχει εφαρμογή από τη μεθεπόμενη σεζόν, απέρριψε την έφεση των κίτρινων, οι οποίοι κάνουν λόγο για σκάνδαλο.